Είμαστε πλάσματα της συνήθειας. Είμαστε πλάσματα της συνήθειας. Κάνουμε κάπου 60 με 70.000 σκέψεις σε μια μέρα και το 90% αυτών των σκέψεων είναι ακριβώς οι ίδιες με αυτές που είχαμε την προηγούμενη μέρα. Το να κάνουμε τις ίδιες σκέψεις οδηγεί να κάνουμε τις ίδιες επιλογές. Το να κάνουμε τις ίδιες επιλογές μας οδηγεί στην επίδειξη ιδίων συμπεριφορών. Το να αποδεικνύουμε τις ίδιες συμπεριφορές μας οδηγεί στην πρόκληση ίδιων εμπειριών. Η πρόκληση ίδιων εμπειριών οδηγεί στην πρόκληση ίδιων συναισθημάτων. Και αυτά, τα ίδια συναισθήματα στη συνέχεια, προκαλούν τις ίδιες σκέψεις. Και αυτό σημαίνει επίσης ότι αν θέλετε να δημιουργήσετε μια νέα προσωπική πραγματικότητα, μια νέα ζωή, τότε πρέπει να αρχίσετε να εξετάζετε ή να σκέφτεστε τις σκέψεις που έχετε κάνει και να τις αλλάξετε. Πρέπει να συνειδητοποιήσετε τις ασυνείδητες συμπεριφορές που έχετε επιλέξει να επιδείξετε, οι οποίες οδήγησαν στις ίδιες εμπειρίες. Και στη συνέχεια πρέπει να κάνετε νέες επιλογές, να κάνετε νέες ενέργειες και να δημιουργήσετε νέες εμπειρίες.